Τέρμα τα ραντεβού. Τον χώρισες. Μπράβο, μαμά, δεν σου τέριαζε καθόλου. Αποφασίσαμε να παντρευτούμε και να ζήσουμε μαζί. Πώς είναι αυτό το πράγμα, πώς μας την έφερε έτσι? Μας ρώτησε εμάς άμα θέλουμε να ζήσουμε με τους Τούρκους. Τι, διαλέγουμε δωμάτια? Τι λέει, διαλέγουμε δωμάτια? Ζωή. Η επέλαση των βαρβάρων. Εγώ θα πάρω το ανατολικό δωμάτιο. Κανένα πρόβλημα, λατρεύω τέλεια βασιλέματα. Μαμά! Εγώ προσπαθώ να προσευχηθώ. Σεβάσου το. Κι εγώ προσπαθώ να σε ανεχτώ. Σεβάσου το. Κοινοδέρμα. Τα βλέπεις? Γι' αυτό εμείς οι μουσουλμάνοι θέλουμε τη γυναίκα πρώτα νοικοκυρά. Είσαι πιο τρανή απόδειξη ότι οι μουσουλμάνοι δεν θέλουν τις γυναίκες τους χειραφετημένες, τις θέλουν μισμπούργα. Χρυσαυγίτισσα. Πάρ' το πίσω. Και τώρα θα βγάλουμε την πρώτη μας οικογενειακή φωτογραφία. 3, 2, 1. Άιζιχτήρ. Μπράβο ρε Κατερίνα. Αφού περνάς καλά στο Ντουμπάι, μπερκέτι. Και εμείς εδώ τσόκ γιουζέλ ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Η συγκατοίκηση με τη Dilek είναι άλλο να στο λέω κι άλλο να το βλέπεις. Κάθε πρωί με ξυπνάει ο ημάμις και χαιρετίζω την καινούργια μέρα με πονοκέφαλο. Έλεος! Να πας! Δεν ξέρω πόσο θα αντέξω ακόμα. Κάνω άσχημες σκέψεις και βλέπω συχνά την μπουμπουλίνα στον ύπνο μου. Ξέρεις, με όλα τα έξτρα, σφίσε κλίκια, κανόνια. Και είμαι, λέει, εμπιστή της. Τυχαίο? Ο Τζέμ ειδικά μου βγάζει το χειρότερο εαυτό μου. Κάθε φορά που τον βλέπω θέλω να φωνάξω στις 100 φατσά του «Ελευθερία ή θάνατος!» Να κουμπάσει χαμένε. Νευρός πας ιστερικιά. Ψυχάκι παρανοϊκέ. Μπάζω. Άκυρε. Όσο για τη μάνα μου, ο Τούρκος μπαρμπέρης της έχει κάνει μάγια, είμαι σίγουρη, δεν εξηγείται. Δεν είναι δυνατόν να έχει φάει τέτοια φλασιά μαζί του. Το κάνουν ακόμα και στο μπάνιο. Τι έγινε? Έχει φαντάσματα, μου φαίνεται το σπίτι. Έχω ακούσει ότι κυκλοφορούν 4 μικρά τερατάκια εδώ μέσα. Ναι, είναι 4 μικρά χαϊτωμένα χελωνονιτζάκια. Τέλει. Αυτό το πράγμα είναι όλο μες στα πόδια μου, το θέλουμε. Κοίτα να δεις. Η μηχανή ζυμαρικών που μου έκανε τώρα η αδελφή μου. Γεια σου αγάπη μου. Bye. Έλλη, έφυγα. Όχι, κάτσε να παίξουμε. Τι έγινε, παίζεις με κοριτσαγιά? Όχι, θα έρθω. Δεν μπορώ, θα πάμε το Τζέμι και κάτι φιλαράκια. Δεν σου έχω πει να μην κάνεις παρέα μαζί του? Δεν είσαι η μαμά μου. Προδότη! Δεν πειράζει, δεν έχω ανάγκη κανέναν. Καλύτερα. Κατερίνα, μου λείπεις. Δεν έχω καθόλου φίλους. Και από το παλιό σχολείο με ξέχασανε τελείως, σαν να μην υπήρξα. Εντάξει, δεν ήμουν και πολύ popular, αλλά δεν ήμουν και bitch. Ήμουν. Συγγνώμη. Από το πρωί εδώ κάθεσαι. Όχι, πήγαμε από το ψυγείο. Αγάπη μου, θα πάθεις τίποτα. Ένα παγωτό έφαγα, έλεος. Έχεις γίνει αντικοινωνική, το ξέρεις. Μονόχνοτη. Δεν χρειαζόταν η μετάφραση και κάνεις λάθος. Δεν είμαι καθόλου μονόχνοτη, οι άλλοι με αποφεύγουν. Τι γίνεται με αυτό το κουτί, συνεχώς αλλάζει θέση. Ήταν στο δωμάτιο, το έβγαλα στο διάδρομο και τώρα είναι εδώ. Αυτό το κουτί κανονικά θα έπρεπε να είναι στην κουζίνα. Αλλά δεν το κάνω εγώ αυτό εδώ μέσα, δεν θα το κάνει κανείς. Μην κοιτάς εμένα, άλλοι 5 ζουν σε αυτό το σπίτι. Βρε καλό μου παιδάκι, κάνε μια προσπάθεια να τα βρείτε με την Dilek. Σου χρειάζεται μια φίλη. Μυρτώ, Ναι. εσύ τις αγόρασες αυτές τις ζαρωμένες ελιές? Όχι, ο μπαμπάς σου τις πήρε. Αποκλείεται. Ο παπάς ψωνίζει μόνο από το θείο Αλή. Τώρα γιατί να σου πω ψέματα. Που είχαμε μείνει, γιατί δεν γίναμε φίλοι με την Dilek.
Είναι καχύποπτη, μονίμως μου τρωμένη και σέρνεται στο πάτωμα σαν γκάμπια. Προσεύχεται το κορίτσι, το καταλαβαίνεις, και σταμάτα να μιλάς με αυτόν τον τόνο. Γίνεσαι αντιπαθητική. Έλα, μπαμπά, εγώ είμαι. Βρήκα κάτι ελιές στο ψυγείο. Η Μυρτώ μου είπε ότι τις πήρες εσύ. Ναι, εγώ τις αγόρασα. Γιατί δεν αγόρασες από το θείο άλλη τις ελιές που μ' αρέσουν? Εντάξει τώρα, μη θυμώνεις. Δεν θυμώνω. Δεν θυμώνεις, με έχεις ξεκουφάνει. Δεν προλάβαινα, βρε κορίτσι μου, να πάω στο θείο σου και πήρα από το σούπερ μάρκετ. Σιγά το πράγμα τώρα, ηλιές είναι. Τζανίμ, έχω πελάτη και του στεγνώνει αφρός. Θα τα πούμε μετά, σ' αφήνω τώρα. Άιντε. Σιγά μωρέ, μου κόψει τη χολή. Και τα πόδια θα σου κόψω. Άκουσα καλά, αγόρασε ελιές από το σούπερ μάρκετ. Ναι μωρέ, Ali, αγόρασα ελιές από το σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι το έγκλημά μου. Βαρύ και ασήκωτο. Εγώ βρε τις ελιές που θα φέρω στο μαγαζί τις διαλέγω μία-μία. Να είναι καθαρές, με σωστό χρώμα, σωστό μέγεθος. Μπράβο ρε κουνιάδε. Περνάς πάρα πολύ δημιουργικά το χρόνο σου. Αυτές μωρέ δεν είναι ελιές, είναι διαμάντια. Κοροέδευε, κοροέδευε. Το θέμα μας δεν είναι οι ελιές, αλλά ότι δεν προσέχεις τα παιδιά. Δεν ενδιαφέρεσαι ούτε τι τρώνε, ούτε που ζουνε, ούτε με ποια ζουνε. Μάλιστα, τώρα φτάσαμε στο επίμαχο. Μπορώ να τελειώσω το ξύρισμα? Όχι, δεν μπορείς, πρώτα θα μ' ακούσεις. Μου τον εκνευρείς, φαλτσέτα κρατάει. Τι να ακούσω, ρε. Τι να ακούσω. Μου τα έχεις πει 100 φορές, τα έχω μάθει απ' έξω, θα τα πω εγώ. Πρέπει να βρω μια γυναίκα μουσουλμάνα, κατά προτίμηση Τουρκάλα. Πιστή και υπάκουη. Να δώσει τη σωστή ανατροφή στα παιδιά. Αυτό που με τρελαίνει, ρε Ali, ξέρεις τι είναι? Εσύ είσαι Έλληνας και φέρεσαι σαν να είσαι 100 φορές πιο Τούρκος από μένα. Μα πώς γίνεται αυτό? Ali! Βλέπεις τι τραβάω. Αυτή τη μύτη να με πιάσει θα σκάσω. Από εδώ. Η Γλυκούλα, άντε κάνε μια προσπάθεια. Τι Λέκ, θέλεις να κάνουμε παρέα? Γιατί σου είπε κανείς ότι ψάχνω παρέα? Η αρχή μιας όμορφης φιλίας. Τι ξανακάθεσαι? Σήκω, έτσι εύκολα καταλείπεις, έλα, πάμε. Τι θα γίνει, θα ξεχειμονιάσουμε εδώ? Μισό λεπτό, κάνω υπέρβαση, μην πιέζεις. Τι συμβαίνει? Μετά φταίω εγώ που σε λέω μονόχνωτη. Βρε μαμά, τι μπορώ να συζητήσω μαζί της, από πού ψωνίζει μαντήλια? Γιατί όχι, οι κοπέλες συζητούν για τα ψώνια. Να σου πω, δεν ξέρω βέβαια πώς θα το πάρει. Μπορώ να πάω να σαπίσω στον καναπέ μου και να μην με ξανενοχλήσει κανείς? Παρακαλώ. Αλέ, Κύριε Τρισαλή. αλέ ραχάτ. Σιγά καλέ, ό,τι πείτε. Έφερα ψώνια. Α, κατάλαβα. Μαμά! Φέρα τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Αυτό να μην το ξανακούσω. Γιατί καλέ, τι έχει το σούπερ μάρκετ? Αλέξανδρε, τι κάνεις εδώ? Είμαι Είσαι ο... απεγνωσμένος, το ξέρω. Τίποτα όμως δεν είναι τόσο άσχημο όσο φαίνεται. Στο είπα και στο στούντιο. Εμείς τα μεγαλοποιούμε τα πράγματα. Υπομονή και θετικές σκέψεις. Ασθενή σου είναι. Ραχάτ μπρακμπένι είμαι ο... Είσαι μόνος, Αλέξανδρε. Μόνος και βουλιάζεις την απελπισία. Αυτή όμως είναι μια κατάσταση η οποία είναι πλασματική. Το μυαλό μας τα δημιουργεί. Στο είπα και στο στούντιο και θα στο ξαναπώ. Υπομονή. Δεν χρειαζόταν να φέρεις τόσο πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, αλλά δεν μπορώ να τα δεχτώ. Αφήνεις κανένα να μιλήσει? Λίτε! Αχ, Τζάνε, Τζάνε, Τζάνε. Κάτσε ρε να δω. Άστο λίγο. Αρέσκει σου? Α, ναι, αρέσκει σου. Καλά, άπεχτη βάση, δείτε εδώ. Ναι, αυτή είναι πιο απεχτή. Εδώ. Όχι. Ρε εσείς το ξέρετε ότι είσαι Έλληνα συμπατριώτησά μου Τσιμπρέα? Τσιμπρέα, ναι ρε, και Αμπρόζιο Τουρκάλα. Κόψεις βλακίες. Αλήθεια λέω, μωρέ, κάπου το διάβασα. Κοίτα μία. Κοίτα μία, μωρέ.
κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά, εδώ. Ο Τέο και ο Τζέμι έχουν τρελαθεί με κοιτάνε. Τα κακούγια. Χαζεύουν μοντέλα στο τάμπλετ. Όπα, κοίτα εξελίξεις η Δάφνη, ρε. Πέρσι ήταν μπάζο, φέτος φυσάει το μωρό. Τι μωρά, ρε! Αυτές ελιάνουν λύκη. Λεξικάστε. Α, καλά, εσύ την έχεις πατήσει άσχημα. Τι πάτησες με τη Δάφνη, φιλάρα? Στο Τζέμ αρέσει η Δάφνη, αφού σ' αρέσει πήγαινε να της μιλήσεις. Ναι, δεν θέλω συμβουλές από μεξιάρικα και ηλίθιους. Οι ελιές από το Αϊβαλί, αυτές που σ' αρέσουν, Τζάνο μου. Τουρσί, κάβουρμας, τελεμές. Ο μαλακός. Πόπο πιέ. Κάτι έχει ψοφήσει σε αυτό το πακέτο. Παστούρμας. Καμιλίσιος. Φυσικά να γλύψεις και τα δάχτυλά σου. Ναι, δεν θα ξεχάσω. Καλά, δεν τρως χοιρινό και τρως καμίλα. Η Καμίλα δεν απαγορεύεται. Α, και είναι άλοθη αυτό. Τι απίστευτη σύμπτωση όμως, Αλεξάνδρε. Συγγνώμη, Αλή, θα το συνηθίσω. Για ποια σύμπτωση λες? Που είσαι θείος των παιδιών και ήρθες σε μένα για ψυχανάλυση. Δηλαδή, είμαστε συγγενείς. Συγγενείς? Όχι βέβαια και συγγενείς. Σχεδόν. Μια οικογένεια, σαν να λέμε. Ναι, σχεδόν. Και μάλλον δεν ήταν τόσο σύμπτωση που ήρθε στο στούντιο. Θιε Αλή. Δεν πάτε έξω στην αυλή να παίξετε εσείς τα κοριτσάκια που έχουμε να πούμε δυο λόγια εμείς οι μεγάλοι, τι λες? Αχ, μου ξεφούσκωσε το τόπι. Άντε, Τζάνο, άντε. Αλή μου, να σε κεράσω κάτι. Καφέ, ποτό. Εμείς δεν πίνουμε. Αχ, ναι, σωστά. Είναι αυτό που είναι σαν τη Μεγάλη Εβδομάδα. Τώρα Ραμαζάνι, Μπαϊράμι. Συγγνώμη, τα μπερδεύω αυτά. Η θρησκεία μας απαγορεύει να πίνουμε γενικώς. Και πολύ καλά κάνει. Το ποτό βλάπτει, ειδικά τους ανηλικούς. Πολλά δεν ξέρεις για μας. Δεν ξέρω, αλλά μαθαίνω γρήγορα. Ρώτησέ με ό,τι θέλεις. Έχω μάθει ήδη ότι δεν πίνετε και δεν τρώτε χοιρινό. Προσεύχεστε ανατολικά. Από εκεί προς τη Μέκα και βγάζετε τα παπούτσια σας πριν μπείτε στο τζαμί. Ποιο τζαμί? Στην Αθήνα δεν υπάρχει τζαμί. Δεν υπάρχει τζαμί στην Αθήνα. Τραγικό. Πρέπει να το φτιάξετε. Κάπου πρέπει να υπάρχει ένας χώρος να βγάζετε κι εσείς τα παπούτσια σας. Δεν μου λες είσαι τόσο αλλού ή έχεις βαρθεί να με τρελάνεις? Αλή, τι είπαμε? Για σε παρακαλώ. Ήρεμα. Πολύ ωραία. Εδώ. Κλείνουμε τα μάτια. Κλείστα. Πολύ ωραία. Αναπνέουμε χαμηλά στο διάφραγμα και εκπνέουμε αργά. Σκεφτόμαστε νερό, απαλό, ζεστό και βυθιζόμαστε μαλακά. Όχι, δεν μπορώ, το νερό δεν βοηθάει. Όχι, μην ανοίγεις τα μάτια σου, θα σκεφτούμε κάτι άλλο. Άμμος, ζεστή μαλακή άμμος. Αφέρε μ, δεν έχεις ακούσει που λένε θαύτηκε στην άμμο, Λοιπόν, look at the boss. Ναι. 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 Δεν σε ακούω καλά, δεν έχω καλό σημά. Ναι. Θα τα πούμε. Who is the man? Εσύ. Έφυγε ο Σελτζούκος. Βρε αγάπη μου, δεν είναι Σελτζούκος. Έλληνας μουσουλμάνος είναι που γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Ρόδο. Δεν του φαίνεται. Με στεναχώρεσε όμως. Τι σου είπα, άνθρωπος? Είναι δυνατόν να μην έχουν αυτοί οι άνθρωποι ένα τζαμί να βγάζουν κάπου τα παπούτσια τους? Μην ανησυχείς, θα γίνει το σπίτι μας τζαμί σιγά-σιγά. Άρχισε να πλακώνει όλο το σόι. Λοιπόν, άκου για να μην λες ότι δεν προσπαθώ. Τα έχεις γράψει? Φυσικά. Πιστεύει στον Αλλάχ, δεν ξυρίζει τα πόδια τη, ακούει τουρκική παραδοσιακή μουσική, έκαψε την αφίσα μου του Ρομπερπάτισον, μου σπάει τα νεύρα. Εντάξει, το τελευταίο μπορούμε να το βάλουμε στα κοινά μας στοιχεία. Συμπέρασμα, η Τιλέ και εγώ έχουμε μόνο δύο κοινά στοιχεία. Πρώτον, σπάμε μία τα νεύρα της άλλης και δεύτερον, είμαστε και δύο ανθρώπινα όντα. Αν αυτό το πράγμα μπορεί να θεωρηθεί ανθρώπινο όν. Γεια σου, Τιλέκ. Πάντως, εγώ πιστεύω ότι έχετε και κάτι ακόμα κοινό μεταξύ σας. Τη θετική σας ενέργεια. Όχι, δεν είμαι σαν τα μούτρα της. Βρε γλυκιά μου, δεν είπαμε ότι θα προσπαθήσουμε να γίνουμε μια ευτυχισμένη οικογένεια. Έτσι το προσπαθείς. Βρε, μαμά, δεν είμαι εγώ το πρόβλημα, δεν καταλαβαίνεις, δεν βλέπεις πως φέρονται. Η Τιλέκ δεν μου μιλάει, κάνει και ο Τζέμ ευχαρίστως τα μέδερνε. Όχι. Τώρα λες υπερβολές. Ο Τζέμ κάνει τον άγριο, αλλά κατά βάθος είναι πάρα πολύ ευαίσθητος. Πάλι αυτή η μηχανή μπροστά μου, ρε μωρό μου. Καρδιά μου, θα την τακτοποιήσω αμέσως. Όχι. Εντάξει, δεν ήθελα να πω αυτό, συγγνώμη, αλλά τι χρειαζόμαστε. Ρε μωρό μου, ολοκέντρο είναι. Με τι ωραία που ήρθες, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω.
Τι έχει πάθει? Χαίρετε για την οικογένειά μας. Είδες τον Τζέμ? Βγήκανε βόλτα με τον Νικολάκη. Τα βρήκανε μεταξύ τους. Είναι λιγάκι ζορισμένος ο δικός μου τώρα τελευταία και είμαι σίγουρος ότι αυτό δεν είναι από τη μετακόμιση. Άκου να σου πω. Τακτοποιούσα το δωμάτιο του Τζέμ και τι βρήκα? Ένα ανοιχτό βιβλίο. Ανοιχτό βιβλίο στο δωμάτιο του Τζέμ. Άμα σου λέω εγώ. Παιδάκι μου, είναι ερωτευμένος, το καταλαβαίνεις. Σε όλες τις σελίδες, με όλους τους τρόπους, ήταν γραμμένο το όνομα Δάφνη. Με μεγάλα κεφαλαία, μικρά καλλιγραφικά. Και από αυτό εσύ κατάλαβες ότι είναι ερωτευμένος? Αλλιώς τι βρε, αγάπη μου, δοκιμάσεις την υπογραφή του με το ψευδόνυμο Δάφνη? Εσύ, παρακαλώ, γιατί τακτοποιούσες το δωμάτιό του? Δεν είπαμε θα μοιραζόμαστε όλες τις δουλειές? Καλά, μην κάνεις έτσι. Ήθελα να το φροντίσω λιγάκι. Εντάξει, εγώ είμαι τυχερός. Εσύ, εμένα, τι μου βρήκες? Τι είναι αυτό που λες, λατρεία μου? Ελί, ακούω τη σκέψη σου. Ακόμα εδώ είσαι, ρίζες θα βγάλεις εδώ μέσα. Ρίζη παστούρμα. Δεν το πιστεύω. Ήρθε ο Αλή. Ήρθε ο Αλή. Και άκου σύμπτωση, γνωριζόμασταν. Είχε έρθει και με βρήκε στο στούντιο. Έχει ένα πρόβλημα διαχείρισης θυμού, αλλά είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Σε πολύ καλό δρόμο με τον Αλή. Αυτό ακριβώς είχε πει και ο Δράμαλης. Τι κάνεις καλέ, γιατί κρέμας την όλη πασά στον τοίχο μας? Δεν είναι ο Αλίπασας, ο προπάπος μου είναι. Μεχμέτος Τούρκ. Στην υπηρεσία του Σουλτάνου. Και αυτός είναι ο παππούς μου. Θα σου πω κάποια μέρα την ιστορία τους. Ανυπομονώ. Και οι άλλοι με τα φέσκια ποιοι είναι? Μακρινοί μου πρόγονοι. Όλοι τους πεθαμένοι, δεν βαριέσαι. Μωρή, τι cute. Και γιατί τους κρεμάς? Γιατί έτσι τους θυμώ. Και εμείς έχουμε πεθαμένους να τιμήσουμε, αλλά λέμε να μην τους κρεμάμε στον τοίχο, να τρομάζει ο κόσμος που τους βλέπει. Κακός, πολύ κακός. Τους προγόνους μας πρέπει να τους θυμούμε. Μπράβο, Έλλη, μπράβο. Καταπληκτική ιδέα. Ποια? Πού τους βάζεις τον ένα δίπλα στον άλλον? Στημένους στον ίδιο τοίχο. Έλληνες και Τούρκους. Επιτέλους ενωμένους. Ναι, καλά. Να σου συστήσω? Όχι, δεν χρειάζεται, τους γνωρίζω. Κίτσο Τζαβέλας, στενός συνεργάτης του Μάρκου Μπότσαρη. Νικηταράς Σταματελόπουλος ή Τουρκοφάγος. Και αυτός είναι ο Πανουριάς. Ναι, που καλά, έδωσε με καλά, τον Οδυσσέα καλά. Ανδρούτσο. Φτάνει. Τι κάνεις εκεί? Άλλαξα γνώμη. Γιατί? Κράτα τον τοίχο σου. Κι εγώ την άλλαξα. Ναι, αλλά εγώ άλλαξα πρώτη. Εντάξει. Αφού τους έχουμε στην καρδιά μας και στην ψυχή μας και στο μυαλό μας, τι χρειάζεται να τους έχουμε κρεμασμένους στον τοίχο? Ναι, καλά, ό,τι πεις. Να σε ρωτήσω κάτι. Θέλω τη γνώμη σου. Αλήθεια? Ναι. Εκείνη τη μηχανή των ζυμαρικών, τι θέλουμε? Όχι, μωρή, η μάνα μου έχει φάει κόλλημα. Αυτή δεν ξέρει καλά να τα βράζει, θα τα φτιάξει κιόλας. Δεν τη βάζει στο ίντερνετ να την πουλήσουμε ή να τη χαρίσουμε. Το ίδιο μου κάνει. Ναι. Τη βάλω στο site του σχολείου. Πολύ καλή ιδέα. Ωραία. Ταμάμ. Ταμάμ. Το ψιλοέκοψα το μαϊντανό. Μπράβο ρε μάμα. Μη μου κουράζεσαι, μωρό μου, δεν χρειάζεται. Την ανέβασα την αγγελία στο site. Μπράβο ρε Έλλη. Να το ξεφορτωθούμε επιτέλους αυτό το πράγμα που μας πιάνει και το χώρο. Αμά ρε παιδιά, έχετε φαγωθεί πια με αυτή τη μηχανή. Στο κάτω-κάτω είναι δώρο της αδελφής μου. Εντάξει, λίγο άχρηστο δώρο, αγάπη μου. Το οποίο βέβαια μπορεί να φανεί πάρα πολύ χρήσιμο σε κάποιον άλλον. Καλά, αν θέλετε να τη διώξουμε, ας τη διώξουμε. Δεν έχω πρόβλημα. Ποικιλία βλέπω πάλι στο τραπέζι. Μη βιάζεσαι. Έχω τουρσί, ελιές και τυράκια από το θείο Αλή. Να τα φέρω? Που ταιριάζουν τέλεια με την πίτσα. Όχι. Μάμα, το ξέρεις, άμα τρώω συνέχεια πίτσες, παθαίνω δυσκολιότητα. Αυτό είναι το ευχαριστώ που περίμενα μισή ώρα για να παραγγείλω αυτές τις πίτσες. Έχει κάτι μούρι μου. Δυστυχώς, είναι η ίδια με χθες. Δεν κοιτάς τη δικιά σου καλύτερα? Και δεν μας είπες, είναι ωραίο το κορίτσι σου, Τζέμπου. Το κορίτσι μου? Έχεις κορίτσι? Πόσα της δίνεις? Εσύ άνοιξες το στόμα σου βλαμμένο. Για το κορίτσι στο πάρκο που φοβάσαι να της μιλήσεις, όχι στο λόγο μου. Την έκατσες, αυτό σου λέω μόνο. Μην απειλείς τον αδερφό μου. Μπορώ να απειλήσω και σένα αν θέλω. Έλα ρε Τζέμ, σταμάτα επιτέλους να μας κάνεις τον καμπάντα, αφού είσαι ντροπαλός. Από μένα δεν πήρες. Κι εγώ, όταν πρώτη φορά μπήκε η Μυρτώ μες στο κουρίο μου. Τι δουλειά έχεις στο κουρίο του πατέρα μου? Για την ακρίβεια, στο πεζοδρόμιο ήμουνα. Μετά μπήκα. Εγώ την έβαλα, ρε. Αρπάζεις πελάτες και από το πεζοδρόμιο. Τέτοια απελπισία. Δεν ήταν η πρώτη φορά που την έβλεπα να περνάει έξω από το κουρίο. Αλλά αν δεν γινόταν μουσκευμα εκείνη την ημέρα, στεκόταν εκεί έξω ένας καταράκτης λουλουδιών ευωδιαστών. Αχ, ποιητή μου εσύ. Είχε παλιό καιρό τη μέρα που τη γνώρισες.
Και μετά με έβαλε μέσα, μου στέγνωσε τα μαλλιά, μετά με έλουσε. Το ανάποδο δεν γίνεται συνήθως. Κεραυνοβόλος έρωτας, έγκυζε λίγο. Εντελώς. Εντάξει, φτάνει, τρώμε! Ωραία. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με μένα? Είσαι ερωτευμένος. Γι' αυτό έχεις αυτόν τον εκνευρισμό. Όταν θα την κάνεις δική σου, θα είναι όλα μια χαρά. Από μένα δεν πήρες ρε. Μπάνα μπενζίορσουν. Συνεκβιντήλιμ. Καλά τώρα, εντάξει. Ωραία. Δεν σκέφτηκε κανείς ότι μπορεί να πεινάω. Βάλτε μια φωνή. Όχι, κορίτσι μου, σε φώναξα, αλλά δεν απάντησες και είπα ότι θα προσεύχεσαι. Κάθισε, κοίτα, απλή. Σαλτσούλα και τυράκι μόνο. Ευχαριστώ πολύ. Αντέλη, ζέστανε μερικά κομμάτια για την τιλέκ. Γιατί καλά, δεν έχει χέρια? Όχι, ευχαριστώ. Έτσι κι αλλιώς έφευγα για το κατηχητικό. Α, είναι πολύ γεια σου το κορίτσι. Αντί να χαρεί τις διακοπές, πηγαίνει κατηχητικό. Τι σύμπτωση. Μου έλεγε η Έλλη σήμερα πόσο πολύ ήθελε να μάθει πραγματικά, δηλαδή έτσι, μέσα από την καρδιά της για το Ισλάμ. Αλήθεια? Ναι. Ήθελε πάρα πολύ να σου ζητήσει να έρθει μαζί σου, αλλά δεν μπορεί. Δεν της βγαίνει. Ντρέπεται, κατάλαβες. Ναι, αυτό είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Όχι. Το κατηχητικό μας δέχεται με χαρά ανθρώπους που θέλουν να γνωρίσουν τη θρησκεία μας. Θα σου βρω μια μαντίλα. Δεν μπορεί να φορέσει μια μπαντάνα? Πάρα πολύ ωραία. Θα περάσετε τέλεια. Την άλλη φορά θα έρθω και εγώ μαζί σας. Έχω αρκετά κενά. Θα σε δω με μαντίλα και να διαλυθώ. Με τη μαμά όμως δεν είχες πρόβλημα. Η μαμά σας ήταν η θρησκεία της. Η Μυρτώ το κάνει για χάρη μας. Και εσύ, Ελία, αν δεν θες, μην πας. Δεν σε υποχρεώνει κανείς. Να πω την αλήθεια, έχω μια περιέργεια. Να δω γιατί χτυπιέται έτσι ο ημάμις κάθε πρωί. Μερχαμπά σε όλες κορίτσια, είμαι η Έλλη. Ήρθα εδώ για να δω πώς περνάτε εδώ πέρα. Ωραία, cool. Συνεχίστε εσείς. Πασκαλά! Τι αυτό είχατε κάνει? Όχι, με κάνει. Γύρω το χνάρι, πριν το δούμε. Τι λένε, άμα κάτσω πάνω, δεν θα βλέπει κανείς τίποτα. Γεια σας. Γεια σας. Ήρθα για τη μηχανή Μαρικών. Σας είχα πάρει τηλέφωνο. Καλά δεν ήρθα. Ναι. Περάστε παρακαλώ. Φέρνω αμέσως. Γεια σου, Τζέμ. Γεια σου. Δεν ήξερα ότι μένεις εδώ. Ναι, βασικά τώρα μετακόμισα. Α, ωραία. Ναι, cool. Σε είδα στο πάρκο σήμερα το πρωί. Ήμουνα μαζί με κάτι άλλα παιδιά και ήταν να σου μιλήσω, αλλά... Α, ναι, και εγώ σας είδα που κοιτούσατε κάτι μοντέλες στο τάμπλετ. Όχι, μωρέ Δάφνη, ήταν μοντέλα αμαξιών. Λοιπόν, ότι να αποχωρίζομαι. Είναι τελευταίας τεχνολογίας. Μπερδεύεστε, δεν πρόκειται να κάνω παζάρια. Όχι, δεν στη δίνω. Τι, κι άμα έχει ελάττωμα, έτσι, χωρίς δοκιμή. Αγάπη μου, τι ελάττωμα. Ολοκέντρια μηχανή να χρησιμοποιείται. Η αδερφή σου λόγω κάτι χαλασμένα μας φέρνει, την ξέρουμε. Τι εννοείς? Ελαττωματικό πράγμα θα δώσουμε στο κορίτσι. Στη Δάφνη. Δάφνη. Έχει δίκιο με την. Η αδελφή μου όλο κάτι παλιό πράγματα μας φέρνει. Τζεμ, δείξε στη Δάφνη πώς λειτουργεί η μηχανή. Καλά, μην τρελαίνεστε, δεν πειράζει και να είναι χαλασμένο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Είναι για τη μητριά μου. Τι, χαλασμένο πράγμα θα πάρει η μητριά σου. Όχι, αυτή κολλάει καμιά φορά, αλλά ο Τζεμ ξέρει το κόλπο. Είναι πάρα πολύ καλό σε αυτά. The best. Η κουζίνα είναι από εδώ ευθεία και αριστερά. Χαλάρωσε, μην είσαι σφιγμένος. Μίλα της πραγματικά για αυτό που αισθάνεσαι. Λοιπόν, και στην ανάγκη φτιάξε και μακαρόνια. Τι μακαρόνια, ρε παπά? Με κοιμά. Εκεί θα κολλήσουμε τώρα. Άκουσε. Ο πατέρας σου θέλει να πει ότι πρέπει να ξεκινήσεις να σκέφτεσαι και με το πάνω κεφάλι. Αμπανέ. Σκατά θα τα κάνει. Όχι. Ya Rabbi Malam, Ya Rabbi Malam, Ya Rabbi Malam. Σουνάσε το σάντουιτς τώρα. Ya Rabbi Malam, Ya Rabbi Malam, Ya Rabbi Malam. Έχει πολύ, ακόμα βαρέθηκα. Σταμάτα. Σε ενδιαφέρει να μάθεις για τη θρησκεία μου ή όχι? Καλά, μην τα παίρνεις όλα προσωπικά, δεν σου ανήκει το Ισλάμ. Σκάσει και εγώ να της προσευχόμαστε. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Καλά, συγγνώμη, μόνο αυτό ξέρω και όχι ολόκληρο. Τι να κάνω? Για Ραμπbi Μαλάχουμ, για Αρντιμέτ Παναονού, Μπομάκης Διόρου.
Αμήν. Ζεστή φαγούρα. Πρέπει να εφεύρουμε μαντήλες με κλιματισμό. Δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Πού έχουν εστιατόριο δική σου? Α, η μητριά μου με τον πατέρα μου. Στο πεζόδρομο εδώ, πιο κάτω. Στο φούρνο. Α. Απέναντι. Ναι, κατάλαβα. Θα έρθω από εκεί άμα είναι καμιά μέρα. Μπα, μην έρθεις. Έχει χάλια φαγητό, μαγειρεύει η μητριά μου και εγώ δεν πάω ποτέ. Εντάξει, ούτως ή άλλως, άμα ήταν για σένα θα ερχόμουν. Θες κάτι από το ψυγείο, καμία πορτοκαλάδα? Όχι, όχι. Ούτε από πού ανοίγει δεν ξέρεις, Όχι, μωρέ, ξέρω. Από εδώ έχει ένα κουμπί. Ναι, αλλά νομίζω πρέπει να το βάλουμε πρώτα στην πρίζα. Ναι, μου. Έχεις πολύ μαλακά χέρια. Βάζεις κρέμα. Όχι, βέβαια. Καλά, ντε. Και να βάζεις δεν είναι ντροπή. Ξέρω πάρα πολλά αγόρια που βάζουν κρέμα. Ναι, από αυτούς που πλέον πια δεν κάνουν τις δουλειές σπιτιού. Πολλοί αγόρια. Α, ναι. Ναι, φυσικά. Κοίταξε, οι γυναίκες έχουν κάποιες συγκεκριμένες δουλειές και οι άντρες έχουν κάποιες άλλες. Εσύ θα μπορούσες να φτιάξεις τη μηχανή μου, ας πούμε? Όχι. Μην τρελαθούμε. Δηλαδή, η κουζίνα είναι μόνο για τις γυναίκες. Φυσικά. Φυσικά. Κι αν σου ζητούσε το κορίτσι σου να του μαγειρέψεις, θα έλεγες όχι? Τρελός είμαι, θα έπαιρνα delivery. Όχι. Πλάκα κάνει, ρε το μπαγάζα. Άμα θέλει αυτός, σου φτιάχνει ό,τι θέλεις. Ποιο είναι το καλύτερο σου φαγητό? Και άμα έχει ιδίως και καλή παρέα. Ναι, άμα έχω καλή παρέα, θα πήγαινα σινεμά και θα πλήρωνα το εισιτήριό μου για να μην χάσω και τα φράγκα μου άμα η γκόμενα δεν με θέλει. Έτσι πάει. Μισό λεπτό να φέρουμε το μάνιουαλ. Πού μάνιουαλ, ρε παπά? Ρε εσύ, είσαι τρελός. Ναι, επειδή μυρτός κάνει ένα ό,τι θέλει, δεν θα κάτσω εγώ να πάω στα ίδια για καμία γκόμενα. Μου κάνεις εμένα το αντράκι. Ρε εσύ, ρε μπουμπούνα, έτσι θα την κάνεις να σε ερωτευτεί? Η Δάφνη πρέπει να καταλάβει ότι δεν είμαι κανένας φλόρος, αλλιώς σχέστηκα για πάρτι της. Λοιπόν, φεύγω. Τελικά δεν μου κάνει η μηχανή. Θα ψάξω αλλού. Θα σου κάνουμε έκπτωση. Μπα, είναι πολύ σκληρή για μένα. Νομίζω ότι την ήθελες για τη μητριά σου. Τα λέμε έτσι. Τι με κοιτάς? Το είπε καθαρά η κοπέλα. Είναι πολύ σκληρή για μένα. Θα ψάξω αλλού. Μπα, έχει τσιμπήσει άγρια το ψαράκι, αλλά πού να καταλάβεις εσύ. Είσαι αρχαίος. Σκατά τα έκανε, Εντελώς. Μαλάκα! Κάνα να πάθεις. Τώρα τα χαλαρώσουμε και τα συλλογιστούμε τις αμαρτίες μας. Όπως το διαλογισμό. Σου έχω το καλύτερο. Συγγνώμη, μπορώ να κοιτάξω λίγο τη μουσική? Αυτό το βάζει και η μάνα μου στο group therapy για να χαλαρώσουν. Η Βλέκ! Να είμαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Καλά να πάθω, όχι καλά να πάθω που πίστεψα ότι σέβεσαι τη θρησκεία μου. Θρησκεία το λες εσύ αυτό, κουκουλωμένες με τα μαντήλια σαν να είστε κουκουβάγες και να ακούτε αμανέδες? Είναι παραδοσιακή τουρκική μουσική με βλογέρα και ούτε άσχετη. Γι' αυτό ήθελες να έρθεις μαζί μου για να με κάνεις ρεζιλί? Δεν είχα καμία όρεξη να έρθω. Για να κάνω το χατήρι της μάνας μου. Ήρθα που θέλει ντε και καλά να γίνουμε φιλενάδες. Ωραία. Γι' αυτό δεν θέλω να έχω καμία σχέση μαζί σου, γιατί νομίζεις ότι είσαι καλύτερη από μένα, ανώτερη. Δεν νομίζω ότι είμαι ανώτερη. Καλά, στο ίδιο δωμάτιο μαζί της μένω. Καλώς την, πώς πήγε? Καλώς την.
Πώς πήγε? Καλά, από πού και σου σου ήρθε ότι εγώ και αυτοί μπορούμε να γίνουμε φίλες? Αγάπη μου, τώρα είσαι θυμωμένη. Με μένα ή με τον εαυτό σου? Έτσι, μπράβο. Κατερίνα, τα έχω κάνει μούτι. Στην αρχή δεν ήθελα να έχω καμία σχέση μαζί της, γιατί τη λέκλαιο. Και χαιρόμουν που δεν ήθελε και αυτή να έχει μαζί μου. Αλλά τώρα κάπως έχω στεναχωρηθεί. Πραγματικά στεναχωριέμαι πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι θέλω. Ή δεν ξέρω τι θέλω. Πειράζει? Τι κάνεις εκεί, με κρυφά άκουγες? Βλέπεις τι περνάω? Ήθελα να απομονωθώ. Σταματά να με τραβάς με το κινητό. Παραβιάζεις τα ατομικά μου δικαιώματα. Έχεις και από αυτά? Φύγε! Εγώ ήρθα πρώτη εδώ. Και τι βιτσιόθο τραβάς βίντεο και τα στέλνεις αυτή την Κατερίνα. Μπορεί να σου απαντήσει μετά από κανένα μήνα. Και εσύ λες τα πάντα στον Αλάχ και δεν σου απαντάει ποτέ. Μην πιάνεις το στόμα σου στον Αλάχ. Άπιστη! Άπιστη εγώ! Ναι, εσύ! Είμαι. Καλά, η Μυρτώ πίστευε όντως ότι εμείς θα γίνουμε φίλες. Ναι, κουλό. Εντελώς. Από πού και ως πού. Αυτό της λέω κι εγώ. Τι σχέση εγώ με σένα? Καμία απολύτως. Κοιτάξτε τι σας έφερα. Χυμό και κουλουράκια. Ωραία. Πείτε τα εσείς, πείτε τα. Όταν βγω έξω θα με ρωτήσει. Λοιπόν, τα βρήκατε? Και εμένα ο μπαμπάς μου το κάνει. Μου σπάει τα νεύρα. Αλήθεια, πώς τον αφήνεις και σε γαργαλάει συνέχεια έτσι? Αυτό, ναι. Νομίζω ότι έτσι ξεκινάω τη μέρα μου καλά. Μου υποσχέθηκε ότι δεν θα το ξανακάνει. Παλιότερο κιόλας ακούμε έβαζε ένα χαμογελό υποχρεωτικά 10 λεπτά κάθε πρωί. Γιατί αλλιώς κορίτσι μου δεν θα μάθει να χαμογελάς. Όταν γελάει, είναι κάπως πιο υποφερτή. Συγγνώμη για πριν, δεν ήθελα να σε γελιοποιήσω. Εξάλλου το κάνεις και μόνη σου με τη μαντήλα και τις επικήψεις στο πάτωμα. Αυτή είμαι. Σ' όποιον αρέσω. Οκ, ελήφθη. Θα φύγω. Θα πάω Τουρκία στη γιαγιά μου. Πλάκα κάνεις. Έχει οργανώσει το κατηχητικό μια εκδρομή. Θα πάω μαζί τους, αλλά δεν θα ξαναγυρίσω. Πρόσεχε μην σου ξεφύγει τίποτα σε κανέναν. Τότε γιατί μου το λες αφού θες να μου ξεφύγει τίποτα? Γιατί όταν θα με ψάχνουνε, κάποιος θα πρέπει να τους το πει. Αύριο πρωί φεύγουμε. Να τους αφήσεις σημείωμα, μην μου φορτώνεις τέτοιο βάρος. Το σημείωμα είναι ψυχρό. Κι εγώ. Νόμιζα ότι θα χαιρόσουν. Χαίρομαι. Τότε τι το κουράζουμε. Άνοιξε, Τζεμ. Άσε με. Άνοιξε, γιατί θα κατασκηνώσω απ' έξω που να βγεις. Τι θες, μπαμπά? Άκου να σου πω, αγόρι μου. Όταν παίρνεις αυτό το βλέμμα ξενερώνω τελείως. Και ακού. Είσαι νέο παιδί, το καταλαβαίνω. Βράζει το αίμα σου. Και ελληνικό αίμα και τουρκικό αίμα. Φωτιά και τα δύο. Ναι, και? Πρέπει να μάθεις να την ελέγχεις αυτή τη φωτιά. Τι είναι αυτά? Θα ανάψεις τα κεράκια. Θα βάλεις το CD. Θα φτιάξεις μια ωραία ατμόσφαιρα. Για να μπορείς να τις ανοίξεις την καρδιά σου. Και να κάτσεις να τις γράψεις για αυτά που αισθάνεσαι. Τι γράμμα! Με δουλεύεις? Γράψε ένα SMS, ένα mail. Δεν έχει σημασία. Δείχτης τι πραγματικά κρύβεται πίσω από αυτή τη γαϊδουρόφατσα. Με σελίδιον. Γιατί φωνάρα. Άρεσε και στη μάνα σου. Ναι, φεύγεις. Γράμμα να τις γράψεις. Πίστεψε με, όσοι αιώνες και να περάσουν, αυτό πιάνει πάντα με τις γυναίκες. Ναι, φύγε. Πόρτα. Κλείστην. Δεν πεινάει ο Τζεμ. Προτιμάει να ζήσει. Μαμά, τι είναι αυτό? Ζυμαρικό. Για την ακρίβεια, ένα τεράστιο ζυμαρικό. Πλαγαγή. Ναι, για να παίξεις μαζί του, όχι για να το φας. Δοκίμασε κανείς τι γεύση έχει? Ναι, βέβαια εγώ. Μια γεύση ωραιότατη, λαστιχωτή. Σαν λάστιχο τρακτέρ. Να βάλεις, Αγγελία, να πουληθεί αυτή η μηχανή, είναι χάλια. Με το κατηχητικό τι έγινε, πώς τα βρήκατε εσείς οι δυο? Όχι, δεν τα βρήκαμε. Σε τίποτα δεν ταιριάζεται. Ντιλέκ. Μήπως με τη μαντήλα το έχεις παρακάνει πια? Δηλαδή? Ξέρω εγώ, βρε κορίτσι μου, μέσα στο σπίτι δεν είναι απαραίτητο. Άσε να πάρει λίγο αέρα το μαλάκι σου. Μπαμπά, δεν κατάλαβα. Με υποχρεώνεις να τη βγάλω? Όχι, μωρό μου, δεν σε υποχρεώνω. Συγγνώμη, την υποχρεώνεις να τη φοράει έξω από το σπίτι? Όχι, δεν την υποχρεώνω για τίποτα. Δική της είναι η επιλογή. Ωραία. Τότε θα τη φοράω όπου θέλω. Εννοείται δεν θα δεχτείς τέτοια καταπίεση. Θα τη φοράει όπου γουστάρει. Εντάξει, βρε κορίτσια, το καταλάβαμε. Πω, νεύρα. Πω. Don't want another piece of your mind. So
take it somewhere else for the night. 'Cause I can take another goodbye. If you wanna fight, bite your tongue before you explode. But don't let this get out of control. You don't want me to leave you alone. When somebody loves somebody, that's the way it's supposed to be. 'Cause you know nobody else would put up with your games. Oh, I don't believe you love me, you don't wanna go. No, that's not the way it is when somebody loves somebody. When somebody loves somebody. Να πάρεις και το ξυπνητήρι μαζί σου, θα σου χρειαστεί. Καλά, τι ακούει ο αδερφός σου? Σε ποιον αιώνα ζει, μωρέ? Πω, εντάξει, θα τα δει όλα το μωρό. Έλα, είναι ξεκόλα, θα αργήσουμε. Ξέρε, μαν, τι γίνεται? Τι είναι αυτά τα κύριε Μόρκου? Τίποτα, μωρέ, ένα συντάκι μου συμμετώ να τους το ξεκολλήσω. Να τις το ξεκολλήσεις το δώσε. Και να σου πω, και τα γεράκια. Ανάβω έτσι για τη φάση, με εμπνέει. Έτσι για τη φάση. Είπα κι εγώ, κεράκια, ζουζουνιάρικη μουσική. Να σου πω, άμα είναι να αρχίσεις να γράφεις και τίποτα στιχάκια, πες μου να φλιπάρω τελείως. Άντε από εδώ, ρε, άντε πάμε, ρε, έχουμε κολοβάρεση. Το κινητό μου μία. Σοβαρολογείς ότι θα φύγεις? Δεν λέω ποτέ ψέματα, είναι αμαρτία. Α, ενώ να το σκάσεις κρυφά δεν είναι αμαρτία. Όχι, είναι μια παρορμητική απόφαση που δικαιολογείται από το νεαρό της ηλικίας μου. Τέλειο, θα το λέω κι εγώ αυτό. Σε ευχαριστώ που πήρες το μέρος μου πριν. Για πρώτη και τελευταία φορά, αφού φεύγεις. Ναι. Θα έχεις κι όλο το δωμάτιο δικό σου και εγώ θα ησυχάσω από την κρίνια σου. Αμέ, στην πλευρά σου σκέφτομαι να φτιάξω γυμναστήριο. Εκεί θα βάλω το διάδρομο, εκεί τα βαράκια και εκεί το λειπτικό. Εκείνου 15. Αυτό είναι τα αγόρι μου. Άινι Μπεν. Το γάλατα θα μοιράσεις πρωί-πρωί. Ησυχία, προσεύχομαι. Το Κοράνι με εικόνες για να το καταλάβεις καλύτερα. Ελπίζω να μην τα ξαναπούμε. Ντιλέκ. Σταμάτα πια να βάφεσαι. Κλείνουν οι πόρες σου, θα αρρωστήσεις. Και εσύ ξεκίνα να βάφεσαι, αρρωσταίνουν οι άλλοι που σε βλέπουν. From underneath the trees, we watch the sky, confusing stars, the satellites. I never dreamed that you'd be mine, but here we are, we're here tonight. Singing, hey, man,
συνέχεια. Πηγαίνετε στο δωμάτιό σας και κάντε ό,τι θέλετε. Όχι στην τραπεζαρία. Καλημέρα. Τι έγινε? Μη δίνετε σημασία. Ξύπνησε η Λέκα. Τι που δες να ξέρω εγώ. Καλά, νησιώσαστε. Το έχουμε μπεδώσει. Ναι, εννοείται, νησιόμαστε. Γεια σου, Κατερίνα. Θυμάσαι τότε που μου χάρισες εκείνο το απαράδεκτο μπλουζάκι σου και μετά από 3 μέρες το θέλεις πίσω? Είναι λογικό να μην θέλουμε κάτι και μόλις το χάσουμε να μας λείπει. Καλημέρα. Καλώς την είναι. Τι έγινε, το μετάνιωσες, τι θέλεις, Όχι, δηλαδή, ναι. Ο Τζέμ είναι μέσα. Ναι, έλα, δεύτερη πόρτα. Ευχαριστώ. Δεξιά. Τζέμ, έλα, επισκέψεις. Δάφνη. Τζέμ, ειλικρινά δεν το περίμενα. Το γράμμα σου ήταν γαμάτο. Συγγνώμη. Όχι, σε παρακαλώ. Δεν περίμενα ποτέ ότι είσαι τόσο ευαίσθητος και τόσο ρομαντικός. Τι έγινε ρε παιδιά, γιατί τόση βαβούρα πρωινιάτικα? Και δεν με νοιάζει να είναι ρετρό όλα αυτά που γράφεις. Ναι, θέλω να είμαστε αγκαλιά για πάντα, να πάμε μαζί ως την άκρη του ορίζοντα. Εκεί που σμίγει ερωτικά η γη με τον ουρανό και... Τι? Μπαμπά, έκατσες και έγραψες γράμμα στη Δάφνη. Τι? Σου είπα να μην ανακατευθείς. Sorry Δάφνη, αλλά μέχρι να σβήσουν όλα τα αστέρια από τον ουρανό, εκεί που σμίγει ερωτικά η γη με τον ορίζοντα, φαντάζεσαι εγώ να γράφω αυτές τις μπουρδές. Τι να σου πω, παιδάκι μου. Ο πατέρας σου είναι λίγο γκέι, Να σου πω, ξαναμιλήσεις έτσι για τον πατέρα μου θα πεις χοντρές μάπες. Στο λέω. Οκ, φίλε, sorry. Εντάξει. Όχι ρε γαμώτο! Τι λέει! Γιατί ουρλιάζεις σαν την τρελή? Πιέσαι με κι εσύ, πιέσαι με, τώρα σε είδα να ανεβαίνεις, πότε πρόλαβες να κατέβεις? Προφανώς δεν είδε σε μένα. Τι έγινε, το μετάνιωσες? Εντάξει, είπα θα γίνουν κι άλλες εκδρομές. Θα έχω κι άλλες ευκαιρίες, γιατί να βιαστώ. Καλά. Άντε τώρα πάμε να φύγουμε γιατί θα καταλάβουν ότι λείπεις και θα ανησυχήσουν. Αλήθεια το λες, αφού όλο τσακωνόμαστε. Νόμιζα ότι θα χαιρόσουν. Ναι, εντάξει, χαίρομαι. Αλλά μετά από πολύ έντονη σκέψη συνειδητοποίησα ότι σε θέλω εκεί, στο διπλανό κρεβάτι. Μ' αρέσει να ζω επικίνδυνα. Και εμένα.